Λοιπόν, Lava Challenge. Ναι. Εγώ θα πέσω εδώ, εσύ. Εσύ που θα πέσεις. Εγώ λέω να πέσω εδώ. Για πες μου, έχει λάβα. Όχι. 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 Πάμε. Είσαι σίγουρος? Εγώ έχω λάβα όμως. Εσύ? Ναι. Όχι. Ωραία. Πέφτουμε. 3, 2, 1, πάμε. Έπεσα λίγο πιο νωρίς, δεν πειράζει. Εντάξει. Λοιπόν, εγώ θα πάω... Εγώ θα πάω εδώ. Έχω λάβα από κάτω μου. Δεν ξέρω. Έχω. Εσύ μπορεί να έχεις όμως. Άντε, έχεις λάβα. Εγώ έχω όμως, γιατί σου είπα, έλα, χάρη. Δεν έχεις, όχι. Λοιπόν, εγώ πέφτω. Πάλι έπεσε πιο νωρίς από μένα. Γιατί δεν πέφτω? Γιατί δεν μπορείς? Έπεσα, ωραία, λοιπόν. Εδώ ήταν λάβα. Ναι. Θα πάω εδώ. Έχω λάβα. Εγώ έχω. Όχι. Πρώτα. Βασικά εσύ έχεις, ναι. Είσαι σίγουρος? Ναι. Πολύ σίγουρος? Ναι. Πάρα πολύ. Και σε αυτό έχεις. Πάρα πολύ. Και σε αυτό έχεις. Πέσε. Ναι. Λοιπόν, εσύ θέλω να σου πω ότι εκεί που είσαι δεν έχεις λάβα. Όχι.